Σήμερα θα δοκιμάσω την κίτρινη τη βούρτσα. Είναι λίγο πιο σκληρή από τη λευκή, για να δω λίγο και το αποτέλεσμα της κίτρινης, τι σαπουνάδα κάνει και πώς η βρωμιά μπορεί να αφαιρέσει πάνω από το τρίψιμο. Εδώ που είχε ένα λεκέ τον αφαίρεσε. Είναι λίγο πιο σκληρή, οπότε θα δώσει όλο το αυτοκίνητο τι αποτελέσματα θα μας βγάλει. Συνεχίζουμε.